Εδώ, λοιπόν, της γιαγιάς. Και του θείου. Του θείου. Περίμενε! Λοιπόν, εδώ. Ναι. Λοιπόν, της Ελπίδας και του Γιώργου. Όχι, όχι, από εδώ είμαστε. Ναι. Και εγώ πού είμαι? Τώρα κοίταξε, αυτό είναι της Ελπίδας και αυτό είναι του Στράτου και της Φιλίππας. Αυτά εδώ. Του Γιώργου. Να, Και μετά είναι του Γιώργου. Ναι. Λοιπόν, εσείς Έχουν στη μέση τα παιδιά. Εσείς έχετε αυτό εδώ πέρα. Εγώ αυτό θέλω. Μισό, περιμένετε. Εγώ το είπα πρώτος. Αυτό είναι της μαμάς σας και αυτό είναι του παπά σας και αυτά τα μεσαία που σας έχουμε στη μέση είναι δικά σας. Όπο προστασία. Καταρχήν εγώ αυτό. Καταρχήν εγώ αυτό. Έλα τώρα, λοιπόν. Και τα δυο. Α, το θέμα είναι να βγουν εκείνο τα μεσαία. Τα άλλα είναι όλα. Ποτέ δεν έχεις τύχει. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Δεν το έτυχες μαζί. Μισό, να πω κάτι τώρα. Τώρα, αυτό το κομμάτι είναι δικό σας. Δικό σας. Δεν μπορείτε να το φάτε δυο σας. Να το κόψετε εσύ. Μπορούμε να το ψάξουμε καλά, πολύ καλά. Για να το κόψετε στη μέση. Κόψτε το ευθεία στη μέση. Σιγά, παιδιά. Καλέ. Σιγά. Περίμενε, στο μαχαίρι. Όχι στο μαχαίρι. Περίμενε. Τουλάχιστον. Πολύ χρούτσου κάνει. Όχι. Εδώ είναι. Περίμενε. Σταμάτα. Ακριβώς. Είναι ακριβώς στη μέση, παιδιά. Είπατε στο χωριό και να πάρετε το φράγκτο. Βλέπετε ότι είναι ακριβώς στη μέση. Συγχαρητήρια. Μπράβο! Πολύ χαίρομαι. Πολύ χαίρομαι, πολύ. Τι χρονιά είναι αυτή μόνο, νομίζετε να τη θέλετε, βρε παιδί. Ένα φυλάκι. Άντε. Τυχερούλιδες. Μα τι τυχεροί που είστε. Σας ζηλεύω. Τυχερούλιδες, ήρθατε στο σπίτι μου και πήρατε τα χλουριά Σας μου. ζηλεύω. Εγώ ούτε ένα νόμισμα δεν έτυχα. Α, κρίμα. Πάτε, εντάξει, οι υπόλοιποι. Τώρα που το πάτε. Σιγά. Εγώ παίρνω αυτή τη στόλα. Ναι. Ναι, γιατί έχουμε και το άλλο. Σιγά θα καείς, παιδί. Θα καείς. Τώρα κάνετε χαζά, βρε παιδιά. Κάνετε χαζομάρες. Ναι.